Καλημέρα κύριε Πρόεδρε. Καλημέρα κύριε Ψάλτη. Τι κάνετε, πώς είστε? Δόξα τω Θεώ. Καλημέρα καταρχήν από την προχερή Σύρο, μιας και άκουσα πριν για τα καιρικά φαινόμενα. Μια χαρά. Εντάξει, καλά είναι. Τι να κάνουμε τώρα. Χρειαζόμαστε που και που την κορφούλα το Σωστό. Έχετε απόλυτο δίκιο. Έχετε δίκιο. Τι γίνεται λοιπόν φέτος, θα πάμε με προγραμματισμό καλύτερο ή θα τα ξαναδούμε τα έργα που έχουμε ξαναδεί και στο παρελθόν? Κύριε Ψάλτη, δυστυχώς θα έχουμε μια επανάληψη των ίδιων φαινομένων. Τι εννοώ? Όπως ξέρετε, όπως είπατε και εσείς εξ αρχής, έχουμε ξαναμιλήσει για τα συγκεκριμένα ζητήματα και είστε γνώστες πλέον των ζητημάτων αυτών, θα έλεγα. Έχουμε μια ενίσχυση που θα έρθει στις αστυνομικές υπηρεσίες των Κυκλάδων, αλλά μόνο για τα μεγάλα νησιά που διαθέτουν αεροδρόμιο έχει γίνει η πρόβλεψη. Και ενώ για τη Μύκονο, τη Σαντορίνη, την Άξο, την Πάρο και τη Μήλο. Το Αρχηγείο της Ελληνικής Αστυνομίας ανακοίνωσε ότι θα έρθουν ενισχυτικές δυνάμεις για τα μεγάλα αυτά νησιά που σας προανέφερα, που έχουν αεροδρόμια, διεθνή αεροδρόμια, η Μύκονο και η Σαντορίνη, και αεροδρόμια εσωτερικού τα υπόλοιπα νησιά, η Πάρο και η Νάξο και η Μήλο. Έχουν να κάνουν με την ιδιωτικοποίηση των αεροδρομίων αυτών, γιατί νομίζω ότι από τη στιγμή που ανέλαβε η ιδιωτική εταιρεία, ήδη το πυροσβεστικό σώμα με γνωστές αριθμίες πλέον καλύπτει τις ανάγκες οι οποίες πρέπει να υπάρχουν. Μήπως ισχύει αυτό? Είναι η ιδιωτική εταιρεία που έχει ζητήσει μετεπιτάσεως που λέμε να καλυφθούν οι ανάγκες εκεί? Θα σας πω κύριε Ψάλτη, όχι, δεν το θέτω σε τη βάση, διότι κάθε χρόνο πάντα τα αεροδρόμια αυτά, πάντα αυτές οι αστυνομικές υπηρεσίες όπου αστυνόμευαν και αεροδρόμια ενισχύονταν για να ανταπεξέλθουν σε αυτές τις ανάγκες των αεροδρομίων. Έλεγχος διαβατηρίων και ασφάλεια κλπ. Έτσι. Κύριε, αποσκευές και κάποια πράγματα. Ασφάλεια, τροχέα κτλ. Που αφορούν την αστυνόμευση του αεροδρομίου. Ναι. Δεν μπορώ να το βάλω στη βάση αυτή που αναφέρετε πριν, γιατί αυτό έγινε πραγματικά για την πυροσβεστική, αλλά για μας κάθε χρόνο υπήρχαν σχετικές δυνάμεις για τα αεροδρόμια αυτά. Μάλιστα. Για τα υπόλοιπα. Εμάς η ανησυχία μας, κύριε Ψάλτη, είναι για τα υπόλοιπα. Διότι το πρόβλημα, ναι, μεν και μεγαλύτερη κίνηση υπάρχει σε αυτά τα νησιά που αναφέραμε τα μεγάλα. Πλην όμως δεν πρέπει να ξεχνούμε ότι και τα υπόλοιπα νησιά των Κυκλάδων έχουν και αυτά πραγματικές ανάγκες στη θερινή περίοδο. Διότι καταλαβαίνετε ότι η κίνηση αυξάνεται. Και θα μου επιτρέψετε ενδεικτικά να σας αναφέρω ότι αυτή τη στιγμή που μιλάμε, η έλλειψη σε ορισμένα νησιά αγγίζει τα ποσοστά της τάξης του 60%, του 40%. Άρα καταλαβαίνετε ότι πρέπει άμεσα κατά εμάς, και είναι αντικειμενικό αυτό που λέω, δεν είναι συνδικαλιστικό ή συντεχνιακό αυτό που λέω, ναι, πρέπει να έρθουν σχετικές δυνάμεις το καλοκαίρι. Εγώ θα την πω την κακία, ξέρω την απάντηση, μπορούμε να πούμε ποια νησιά είναι αυτά ή να μην τα πούμε? Κύριε Ψάλτη, θα σας αναφέρω συνεκτικά κάποια νησιά. Η Σέριφος, Φερρυπίν, έχει 2 αστυνομικούς. Μόνο αυτό θα σας πω. Η Κίμολος, 2. Η Αντίπαρος. Καταλαβαίνετε αυτά τα νησιά με τι όγκο τουριστών δέχονται το καλοκαίρι. Έτσι, η Αντίπαρος. Θα σας πω ότι στην Άνδρο φτάνουμε στο ποσοστό, στην Ιδρούσα συγκεκριμένα, δεν ξέρω αν ξέρετε, στον Πατσί, εκεί που είναι το λιμάνι της Άνδρου, φτάνουμε σε έλλειψη 67%. Άρα ουσιαστικά υπολειτουργεί το τμήμα εκεί. Οι συνάδελφοί μου υπερβάλλουν αυτό, δίνουν και το κάτι παραπάνω από την προσωπική του ζωή, από τον προσωπικό του χρόνο, προκειμένου να ανταποκριθούν στις ανάγκες. Διότι εντάξει, η αλήθεια είναι ότι ο αστυνομικός δεν μπορεί να πει ότι δεν έρχομαι. Καλά, προφανώς. Πρόεδρε, πες μου κάτι, σε παρακαλώ πολύ. Στα νησιά αυτά που μου λες ότι τώρα έχουμε 2 άτομα προσωπικό, αυτά πρέπει χθες να στελεχωθούν με επιπλέον προσωπικό. Το καλοκαίρι, ας πούμε, στα νησιά αυτά που σήμερα έχουν 2 άτομα, γίνονται πόσοι? 6, ας πούμε? 7? Δεν γίνεται τίποτα, κύριε Ψάλτη. Αν δεν υπάρξει ενίσχυση, θα μείνει έτσι. Εμείς ευελπιστούμε να υπάρξει. Ναι. Είμαστε θέση να γνωρίζουμε σαν σωματείο ότι υπάρχουν τουλάχιστον 30 συνάδελφοί μας από την υπηρετική χώρα, από την Αθήνα κατά κύριο λόγο και άλλες υπηρεσίες, που επιθυμούν να έρθουν στα νησιά αυτά που σας είπα και σε αρκετά άλλα νησιά των Κυκλάδων, ναι, αδαπανώσει το ελληνικό δημόσιο. Δηλαδή χωρίς να χαλάσει ούτε ένα ευρώ το ελληνικό δημόσιο. Γιατί δυστυχώς καταλαβαίνετε ότι και αυτό παίζει κάποιο ρόλο τη σημερινή. Βέβαια, όλα παίζουν τον ρόλο τους. Βέβαια, σωστό. Αλλά δεν βλέπω το λόγο να μην εγκριθούν αυτές οι μετακινήσεις. Και μόλις χθες, μάλιστα, είχαμε τη δυσάρεστη εξέλιξη ότι απορρίφθηκαν 5-6 τέτοια αιτήματα για διάφορα νησιά των Κυκλάδων. Ευελπιστώ και με την βοήθεια τη δικιά σας, τη δημοσιότητα που δίνω αυτή τη στιγμή, αλλά και για κάποιες άλλες ενέργειες που θα κάνουμε τις επόμενες ημέρες ως σωματείο, να ανακαλέσει το αρχηγείο αυτή την απορριπτική απόφαση που είχε, ναι, και να βγάλει θετικές αποφάσεις για τις αποσπάσεις αυτές που σας λέω, στα μικρά κατά κύριο λόγο. Ναι, κύριε Πρόεδρε, πέστε μου κάτι τώρα, γιατί εγώ το βάζω και σε μια άλλη παράμετρο. Βλέπω και κάνα 2 μηνύματα που έχουν έρθει από φίλους ακροατές. Ας πούμε, ένα συνάδελφός σας, ο οποίος μετακινείται και πάει, ξέρω εγώ, στη Σέριφο. Αυτός ο άνθρωπος έχει ένα επίδομα τέλος πάντων για σπίτι εκεί, αν δεν υπάρχει από την υπηρεσία κάποιος χώρος όπου μπορεί να μείνει? Γιατί αν είναι να πάει στη Σέριφο ή ξέρω εγώ σε μεγαλύτερα νησιά, λέω εγώ τώρα, που εκεί είναι και πιο ακριβά τα πράγματα και πρέπει ο μισθός όλος να πάει στο φαγητό και στον ύπνο, δεν ξέρω αν τον συμφέρει να το κάνει αυτό. Κύριε Ψάλτη, αυτό που λέτε είναι πραγματικότητα και είναι μια αντικειμενική δυσκολία που αντιμετωπίζουν όσοι δημόσιοι υπάλληλοι, θα μου τρέψετε να πω γενικότερα, υπηρετούν στα νησιά των Κυκλάδων. Καταλαβαίνετε, το κόστος ζωής εδώ στα νησιά είναι πιο ακριβό από την υπόλοιπη Ελλάδα. Είναι αντικειμενικό αυτό. Τώρα πρόβλεψη, θα το έλεγα, δεν υπάρχει.
κάποια περίοδο, δεν ξέρω αν το έχετε υπόψη σας, είχε βγει σε δημόσια διαβούλευση σε ένα νομοσχέδιο του Υπουργείου Εσωτερικών, ναι, ούτως ώστε να μπορούν οι Δήμοι, η τοπική αυτοδιοίκηση να επιδοτούν το σπίτι, τη διαμονή και τη σύντηση δημοσίων υπαλλήλων, όχι μόνο αστυνομικών, αλλά και λιμενικών, πυροσβεστών, δασκάλων, καθηγητών και ούτω καθεξής. Ναι. Από ό,τι ξέρω, αυτό το νομοσχέδιο δεν έχει προχωρήσει. Δεν ξέρω για ποιο λόγο έχει παγώσει. Πάντως είναι ένα θέμα και αυτό. Είναι ένα σοβαρό θέμα, κύριε Ψάλη, δεν είναι ένα θέμα. Απλώς είναι σοβαρό θέμα. Γιατί όλοι έχουμε υποστεί και μειώσεις στους μισθούς μας, και όχι μόνο εμείς ως αστυνομικοί, αλλά και οι υπόλοιποι, που έλεγα δημόσιοι υπάλληλοι. Οπότε καταλαβαίνετε ότι όταν ένας υπάλληλος θέλει σε κάποια νησιά 400 ευρώ να νοικιάσει μια γκαρσονιέρα, έτσι, ή ένα δώμα, και το κόστος ζωής, όπως είπα, και η διατροφής είναι ακριβό, καταλαβαίνετε ότι υπάρχει μια αντικειμενική δυσκολία και είναι ένας αποτρεπτικός παράγοντας για να θέλει κάποιος να έρθει στα νησιά αυτά. Κύριε Πρόεδρε, συνήθως από την εμπειρία σας τώρα, γιατί εμείς τα λέμε τα τελευταία 3 χρόνια τώρα, ναι, πότε καλύπτονται θέλω να πω, δηλαδή πότε έρχεται ο κύριος όγκος των ανθρώπων που στελεχώνουν τα ΑΤΑΦ των κυκλάδων? Κύριε Ψάλτη, τώρα που μιλάμε, από αρχές Απριλίου υπήρξε η πρόβλεψη και για την Σαντορίνη και την Μύκονο, καθότι οι πτήσεις για τα αεροδρόμια μιλάμε πάντα. Ναι, ξεκίνησαν και έχουν έρθει αυτοί οι συνάδελφοι αστυνομικοί και υπηρετούν αυτή τη στιγμή που σας λέω, ασκούν καθήκοντα τα αεροδρόμια Σαντορίνης και Μυκόνου. Τα υπόλοιπα νησιά, στην Άξο, στην Πάρο, στην Μήλο, που θα έρθουν για τα αεροδρόμια, επαναλαμβάνω πάλι, θα έρθουν αρχές Ιουνίου. Αρχές Ιουνίου, εντάξει, το προλαβαίνουμε το σύστημα. Το προλαβαίνουμε. Το θέμα, κύριε Ψάλτη, σας είπα, η αγωνία μας, και είναι πραγματική αγωνία μας, είναι για τα υπόλοιπα νησιά. Ναι. Είναι για την Αύρζο, είναι για την Ήο, είναι για τη Σέριφο, για την Κίμολο, για τη Σύφνο, για την Καία, την Κύθνο, την Τίνο, την Αμοργό, το Κουπονήσι, την Ανάφη, την Ήο, τη Σίκινο, τη Φολέγαδρο. Είναι πολλά και έχουν και πολύ κόσμο. Έχουν πολύ κόσμο το καλοκαίρι. Έχουν τρομερή κίνηση και σας λέω, κύριε Ψάλτη, δεν ζητάμε να έρθουν σε κάθε νησί από 20 αστυνομικοί. Από 2-3, να σας το πω έτσι, για να μπορέσει να βγει και η βάρδια, αλλά και να μπορέσουμε να ανταποκριθούμε στα αυξημένα καθήκοντα και τις ανάγκες των συμπολίτων. Σωστό. Θυμάμαι τα προηγούμενα χρόνια, για να κλείσουμε αυτή την επικοινωνία, και σας υπόσχομαι μέσα Ιουνίου να τα ξαναπούμε και πάλι, αγαπητέ Πρόεδρε. Θυμάμαι ότι μου είχατε πει ότι παλαιότερα, δεν ξέρω αν ισχύει τώρα, ότι υπάρχουν στα μικρά νησιά, στα μικρά κυκλαδονήσια, ΑΤΑΦ, τα οποία από κάποια ώρα και μετά υπάρχει τηλεφωνητής. Κύριε Σάλτη, θα σας πω, στα μικρά αστυνομικούς σταθμούς, έτσι ονομάζονται, τα μικρά νησιά που υπηρετούν 2 αστυνομικοί, εκ των πραγμάτων μερικές φορές, βέβαια οι συνάδελφοί μου μένουν μέσα, γιατί στα μικρά αυτά νησιά, όπως είπα, στη Σέριφο, π.χ. στη Φολέγανδρο, ο αστυνομικός σταθμός έχει τη δυνατότητα και έχει και καταλήμματα και μένουν εκεί οι αστυνομικοί. Ναι. Εκ των πραγμάτων, αν γίνει κάτι σοβαρό, να το πω έτσι, και αναγκαστούν αυτοί οι 2 συνάδελφοί μου να πάνε σε ένα επεισόδιο, σε ένα σήμα, καταλαβαίνετε, εννοώ σήμα στη δικιά μας ορολογία, δηλαδή σε μια κλίση ενός συμπολίτη μας, αναγκαστικά το κτίριο, σαν νίκημα, θα κλείσει. Εκεί την ώρα θα κάνουν μια εκτροπή κλίση στο κινητό τους και αν καλέσει κάποιος πολίτης θα χτυπήσει το κινητό τηλέφωνο, να το πω έτσι. Βέβαια, έχουμε το πλεονέκτημα ότι στα μικρά αυτά νησιά οι συνάδελφοί μου καταλαβαίνουν ότι είναι μέλος της κοινωνίας, γνωρίζονται με τους συμπολίτες. Οπότε, άμα χρειαστεί, τους φωνάζουν. Αλλά καταλαβαίνετε αντικειμενικά ότι αυτό το καλοκαίρι που αυξάνεται η κίνηση με τους τουρίστες ή τους Έλληνες, τους ξένους, καταλαβαίνετε ότι υπάρχει μια αντικειμενική δυσκολία. Και όταν υπάρχουν κάποια επεισόδια, να το πω έτσι, κάποιες καταγγελίες, δεν μπορεί ο συνάδελφός μου να πάει μόνος του, ένας αστυνομικός, έτσι, καταλαβαίνετε τι εννοώ. Ναι, δεν είναι λόγοι προστασίας του, ας πούμε. Λόγοι προστασίας, ακριβώς. Και να σου το πω κι αλλιώς, πώς θα αντέξει το άνθρωπο βιολογικά, αν το τηλέφωνο του χτυπάει ανά 1 ώρα, ανά 2, ανά 3 ή ανά 5 ώρες. Πότε θα ξεκουραστεί ανθρώπινα αυτός ο άνθρωπος. Μάλιστα. Και αντικειμενικά τα πράγματα, αντικειμενική δυσκολία που σας λέω. Στο συγκεκριμένο κομμάτι. Ευελπιστώ, γιατί και προχθές είχαμε και μια συνάντηση με τον Υπουργό Ναυτιλίας, τον κύριο Σεντουρινέο. Έμαθα στην Άξο, υπήρξε συνάντηση αυτή. Τέθηκαν τα ζητήματα αυτά. Του στείλαμε και ένα email του κυρίου Υπουργού στο προσωπικό του email με τα ονόματα των συναδέλφων μας που επιθυμούν να έρθουν. Ευελπιστούμε, αν και χθες σας είπα, είχα μια αρνητική εξέλιξη με μια απόρριψη που είχαμε. Ευελπιστούμε όμως και με τη δικιά σας βοήθεια, επαναλαμβάνω, ωραία. Και πολύτιμη, να ακούσουν αυτοί που πρέπει να ακούσουν και να ανταποκριθούν στα αιτήματα αυτά. Πρόεδρε, ανανεώνουμε το ραντεβού μας για τα μέσα Ιουνίου για να τα ξαναπούμε και πάλι. Καλή δύναμη να ευχηθούμε. Ένα λεπτό, παρακαλώ, βεβαίως. Θέλω να σας επισημάνω το εξής. Έχουμε και την πιθανότητα τις επόμενες μέρες να αντιμετωπίσουμε σοβαρό πρόβλημα στα κάψιμα και ήδη αντιμετωπίζουμε σοβαρό πρόβλημα στη γραφική ύλη. Γιατί το λέτε αυτό, δεν υπάρχουν κονδύλια? Κύριε Ψάλτη, δεν υπάρχουν κονδύλια. Έχουν γίνει τόσο αυστηρή νομοθεσία που το σέβομαι ότι ναι, πρέπει να γίνει ένα αυστηρός έλεγχος σε αυτά τα ζητήματα. Όταν όμως από ένα μικρό νησί όπως η Κύθνος που έχει 2 βενζινάδικα και ζητάει το αρχηγείο, ο βενζινάς, ο προμηθευτής μας, να έχει φορολογική ενημερότητα και ποινικό μετρό λευκό. Και εγώ σας λέω ότι ο ένας βενζινάς έχει κάνει διακανονισμό στην εφορία. Όλοι ζούμε στην κοινωνία. Σήμερα ξέρουμε ότι όλοι οι συμπολίτες μας αντιμετωπίζουν. Κάτι χρωστάνε. Σωστά. Ναι. Θα κάνει διακανονισμό άνθρωπος. Δεν μπορεί να πάρει φορολογική ενημερότητα. Πώς θα προμηθευτεί το περιπολικό αύριο κάψιμα? Έλατε.
Δεν ξέρω, θα είμαστε ίσως. Θα πάει να πληρώσει, υποψιάζομαι, αν χρειαστεί ο ίδιος ο συνάδελφός σας. Θα σας καλέσω εγώ αυτή τη φορά, κύριε Ψάλτη, γιατί πιστεύω ότι θα έχουμε τέτοια ζητήματα αν δεν βρεθεί άμεση. Ναι, είναι θέμα σοβαρό αυτό που μου λέτε. Είναι δηλαδή. Είναι θέμα. Ναι. Γιατί στα Γιάννα ή στα Τρίκαλα έχει 20 βενζινάδικα, να το πω έτσι. Ναι. Θα βρει ένα πρατήριο, σωστό. Στην Κύθνο ή σε κάποια νησιά που υπάρχει ένα βενζινάδικο ή δύο μόνο, τι θα γίνει. Δεν υπάρχει αυτή η πρόληψη. Καταλαβαίνετε ότι αυτή είναι η ισοτικότητα που ζούμε εδώ, η πολυνησιωτικότητα. Έχει τέτοια ζητήματα τα οποία δεν λαμβάνουν υπόψη από τους ευθύνοντες των Αθηνών κατά κύριο λόγο. Δεν λαμβάνουν υπόψη την ιδιαιτερότητα της περιοχής μας σε τέτοια μικρά ζητήματα για την υπόλοιπη Ελλάδα. Σοβαρά όμως είμαστε εδώ. Μάλιστα. Πρόεδρε, ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή δύναμη, εύχομαι. Καλή δύναμη. Να είστε καλά. Ο κύριος Ευάγγελος Κεφαλάς στην παρέα μας, πρόεδρος Ένωσης Αστυνομικών Υπαλλήλων Κυκλάδων, για τα